Θόδωρας ντύθηκε καλά και κάθεται ψαρεύει. Σπαταράνει ακόμα. Όλη η υπόθεση ήταν σε 5 λεπτά και 2 μου φύγανε. Και 2 τέτοιες σάλπες που μου φύγανε. Αλλά εντάξει, ο μεζές έγινε. Και μιλάμε για καλό μεζέ. 5 άτομα μπορούν να φάνε. Σήμερα Δευτέρα πιάσαμε ψάρια, σάλπες και πόσο φύγανε, 10 φύγανε, καλές. Η θάλασσα σήμερα έχει αεράκι, αλλά πολύ καλό αέρα έχει. Καλμάρι. Εδώ ο Ιάκωβος ακόμα ψαρεύει. Τον τράβηξα, τον έφερα για ψάριμα σήμερα για να ψαρέψει και αυτός. Έχουμε. Η τηγανιά μας βγήκε. Πω. Ψαρούκλες. Αυτό είναι ψάριμα. Και με τι ψαρεύουμε? Με ψωμί. Εγώ τα έχω μαζέψει, ο Ιάκωβος ακόμα τελευταίο θέλει να το πιάσει και να φύγουμε. Όπα. Τέρμα. Το φάει λέει.